Μπελώνας, έλα για 5 λεπτά. Πέρα εδώ έχουμε αράξει, πίνουμε την πυρίτσα μας, είμαστε σε 9 πενιέ, αλήτιδες και κυριλέ. Όχι, όχι, μη με ρωτάτε για άλλους. Όταν έχω live stream, είναι σαν να το παίρνουν μετά κλιπάκι, το αναδημοσιεύουν, το αναπαράγουν. Ναι, άμα κλείσω το stream, ό,τι θέλεις. Τώρα, on stream. Όχι ρε φίλε, τι θα κάνω, τους βάλω Βιβάλντι επειδή εσύ θες να μάθεις τι έγινε. Δηλαδή, τι να σου πω. Ωραία, θα σου το πω απ' έξω έτσι. Ναι, είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν ανθρώπινες αξίες. Τους νοιάζει μόνο το μαρούλι. Με τον οποιοδήποτε πιθανό τρόπο. Εντάξει. Δεν πάνε να πουλάς φιλίες, να κάνεις στα τέτοια τους. Άμα σε έβαλα στο κλίμα, σε έβαλα αυτό. Τους νοιάζουν μόνο τα νούμερα, να σου πω έτσι. Εντάξει. Αλλά μην πεις όνομα, κατάλαβες τώρα. If you know, you know. Άσχετο, εδώ πέρα το Τζέρτζι